Καταρχήν, όταν μιλάμε για τα φροντιστήρια Σιμεωνίδου, δεν μιλάμε για ένα κοινό φροντιστήριο σαν αυτά που έχουμε συνηθίσει τόσα χρόνια. Μιλάμε για ένα φροντιστήριο το οποίο μπορεί να καλύψει τα παιδιά πλήρως σε όλες τις εκπαιδευτικές ανάγκες. Εκτός φυσικά από τα μαθήματα που καλούνται να δώσουν πανελλαδικές στα παιδιά, καλύπτουμε και όλες τις άλλες δραστηριότητες που πιθανόν να θέλουν για να μπουν στη σχολή της αρεσκίας τους, όπως είναι τα μαθήματα του σχεδίου, όπως είναι η προετοιμασία για τις αστυνομικές στρατιωτικές σχολές, όπως είναι η προετοιμασία για κάποια ειδικά μαθήματα ξένων γλωσσών. Γενικότερα, λοιπόν, εμείς καλύπτουμε τη φροντίδα των παιδιών, την εκπαιδευτική, από το Α ως το Ω, να μπορούν τα παιδιά να αισθάνονται ασφαλή και ότι μπορούν εδώ να πετύχουν το στόχο τους. Δεν είμαστε σαν όλα τα κοινά φροντιστήρια, λοιπόν. Είναι μια κάθετη μονάδα, αν μπορούσαμε να το πούμε, σε αυτήν την ορολογία, τη βιομηχανική να το πω, που μπορούμε το παιδί. Έρχεται σε εμάς μαθητής, φοιτητής, σίγουρα. Η επιδίωξη του φροντιστηρίου μας από το ξεκίνημά του είναι να δώσει στα παιδιά μια καινούρια προοπτική στην εκμάθηση της ξένης γλώσσας, όχι μόνο μια αστήρια εκμάθηση, και αυτό μπορούμε να το επιτεύξουμε με διάφορους τρόπους που αφορούν τη τεχνολογία, τους υπολογιστές, έτσι ώστε το παιδί στο τέλος να αγαπήσει τη γλώσσα και πραγματικά να κρατήσει στα χέρια του ένα πολύτιμο εφόδιο για τη ζωή. Τα μαθήματα στο φροντιστήριο My School Σιμεωνίδου γίνονται σε άρτια εξοπλισμένες αίθουσες με τη χρήση τεχνολογικών μέσων όπως το διαδραστικό πίνακα. Τα τμήματα είναι ολιγομελή και έτσι μπορεί να γίνεται καλύτερος έλεγχος της επίδοσης των μαθητών και των ασκήσεων. Η διδασκαλία των φιλολογικών μαθημάτων με το διαδραστικό πίνακα γίνεται πιο άμεσο, πιο επικοινωνιακό το μάθημα. Παρακολουθούν τα παιδιά διάφορα βίντεο, διάφορες εικόνες, ούτως ώστε να μην χάνεται και το ενδιαφέρον κατά τη διδασκαλία. Σε γενικές γραμμές το μάθημα με το διαδραστικό είναι πιο ζωντανό και πιο ευχάριστο. Γίνεται πιο άμεσο σε εμάς τους μαθητές και μπορούμε πιο γρήγορα να κάνουμε τα μαθήματα και γενικά μας αρέσει πάρα πολύ. Το μάθημα είναι πολύ πιο διασκεδαστικό από ότι με τον κοινό πίνακα και με τα κοινά βιβλία. I believe that teenagers should not have an after-school job as they should focus on their studies. Personally, I have heard that as an adult you need to know
how to treat customers and tour experience. Therefore, I believe that work and studies can be combined.